Συνεχίζεται η προέλαση του Ουκρανικού στρατού στο βόρειο μέτωπο. Απελευθερωμένες πόλεις όπως το Κουπιάνσκ προσπαθούν πλέον να σταθούν ξανά στα πόδια τους μετά τις πολεμικές συγκρούσεις με τους Ρώσους εισβολής. Οι πιο σκληρές μάχες διεξάγονται νοτιότερα στην πόλη Λίμαν. Μέχρι στιγμής οι αναφορές διήστανται σχετικά με το αν οι Ουκρανικές δυνάμεις έχουν επανακαταλάβει την περιοχή ή αν βρίσκονται κοντά σε μια ακόμη νίκη. Έχουμε καταπληκτικά αποτελέσματα στα ανατολικά της χώρας μας. Ήδη υπάρχουν αρκετές πληροφορίες. Όλοι άκουσαν τι συμβαίνει στη Λίμαν, στην περιοχή του Ντόνετ. Αυτή η πρόοδο σημαίνει πολλά για εμάς. Η Ουκρανική κυβέρνηση δήλωσε ότι οι πρόσφατες ρωσικές επιθέσεις κατά ενός κομβόη αμάχων στη Ζαπορίζια ήταν σκόπιμες. Αυτά τα χτυπήματα είναι ασκόπιμα. Μπορείτε να δείτε ότι εκεί δεν υπάρχουν στρατιωτικές εγκαταστάσεις ή εξοπλισμός. Υπάρχουν πάντα, κάθε μέρα, μόνο άμαχοι που μετακινούνται προσωρινά σε μια περιοχή που βρίσκεται υπό κατάληψη. Είναι ηλικιωμένοι άνθρωποι, γυναίκες, παιδιά και οικογένειες. Από τα ρωσικά χτυπήματα, οι Ουκρανοί αναφέρουν ότι τουλάχιστον 23 άνθρωποι σκοτώθηκαν. Επίσης, σύμφωνα με το Κίεβο, το κονβόι χτυπήθηκε πάνω από 10 φορές.